Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, η κυβέρνηση θα είναι εδώ, κύριε Βορύδη, μην ανησυχείτε, όσες ώρες χρειαστεί, όσες μέρες χρειαστεί. Και εγώ απορώ γιατί μειώνεται τους 40 φορείς. Συνέδριο έπρεπε να κάνουμε για αυτό το νομοσχέδιο. Μέρες ολόκληρες, έχουμε χρόνο να το συζητήσουμε. Δεν έχουμε μπροστά μας προαπαιτούμενα, δεν έχουμε αξιολόγηση, δεν έχουμε τίποτα. Μπορούμε να πάμε στον πλήρη λαϊκισμό και στην πλήρη ανευθυνότητα. Εδώ όμως η κυβέρνηση είναι για να απαντήσει. Και αρκετά ακούσαμε, θα απαντήσουμε. Και θα απαντήσουμε ένα-ένα όλα τα σημεία και μην περιμένετε να μείνει τίποτα ή να ξεχάσουμε τίποτα. Όσο χρόνο έχουμε, θα απαντάμε. Πρώτα απ' όλα, στη διαδικασία του νομοσχεδίου ακούγεται μια κριτική στην κυβέρνηση για το πώς έφερε το νομοσχέδιο. Ξεχάσαμε ότι τα προηγούμενα χρόνια, όταν συζητιόνται για νομοσχέδια έξω στην πλατεία Συντάγματος, μάτωναν οι διαδηλωτές από το ξύλο που τρώγανε και εδώ είχαμε κομματική πειθαρχία για να περάσουν τα νομοσχέδια, τα ξεχάσαμε αυτά. Και ερχόμαστε σήμερα να πούμε για ποιο λόγο λέμε σήμερα έχουμε τόσο μικρή διαβούλευση. Δεν κατάλαβα, είχαμε διαβούλευση σε προηγούμενα νομοσχέδια με αυτό το περιεχόμενο και υπάρχει αγανάκτηση τώρα για αυτή τη λίγη διαβούλευση. Και δεν κατάλαβα. Λέτε για το πώς συζητήθηκε στη Βουλή. Με κανονική διαδικασία η κυβέρνηση στη Βουλή φέρνει το νομοσχέδιο, δεν έχει φοβηθεί τίποτα. Ούτε την κοινωνία, ούτε τη Βουλή. Με κανονική διαδικασία και με εξαντλητικό διάλογο θα συζητήσουμε το οτιδήποτε. Και να είστε σίγουροι, διότι εμείς σεβόμαστε το διάλογο. Αλλαγές θα κάνουμε στο νομοσχέδιο. Θα ακούσουμε τους βουλευτές. Δεν κάνουμε μια τυπική διαδικασία να έρθουμε εδώ και να πούμε αυτό είναι take it or leave it. Όχι. Θα συζητήσουμε με τους βουλευτές. Θα κάνουμε αλλαγές και αυτή την εποχή, επειδή είμαστε ακόμα και τώρα σε φάση διαπραγμάτευση με τα τεχνικά κλιμάκια των θεσμών που βρίσκονται στο Υπουργείο Οικονομικών, προχωρούμε σε αλλαγές. Για παράδειγμα, στο άρθρο 2, παράγραφο 5 και 6. Να μην συνεχιστεί η συζήτηση, γιατί κατά πάσα πιθανότητα αύριο θα αποσυρθεί και δεν θα έχουμε το άρθρο 2, παράγραφος 5 και 6. Θέλω όμως εδώ να πω για το ζήτημα της στάσης ορισμένων κομμάτων σχετικά με το νομοσχέδιο. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Το νομοσχέδιο αυτό δεν εισάγει νέες νομοθετικές ρυθμίσεις. Το νομοσχέδιο αυτό έχετε να υλοποιήσει τις διατάξεις της συμφωνίας από τη σελίδα 1015 έως 1020 του 43-36. Αυτό έρχεται να υλοποιήσει. Και δεν είμαστε ευτυχισμένοι για αυτές τις διατάξεις που φέρνουμε. Είμαστε αναγκασμένοι. Το έχει εξηγήσει ο Πρωθυπουργός με τον καλύτερο τρόπο και τεκμηρίωση όλες αυτές τις φορές. Μπορεί καθένας να διαφωνεί, αλλά αυτή είναι η πολιτική πραγματικότητα. Και εδώ περιμένουμε τη δική σας αντιπρόταση. Γιατί να θυμίσω, ήσασταν εσείς η αντιπολίτευση που πιέσατε την κυβέρνηση όλους αυτούς τους μήνες να κλείσει τη συμφωνία με όποιο περιεχόμενο να ήταν. Ήσασταν εσείς που πιέσατε και λέγατε τον κόσμο να ψηφίσει ναι στο δημοψήφισμα σε πολύ χειρότερες προτάσεις. Ήσασταν εσείς που ψηφίσατε τις διατάξεις της συμφωνίας και τώρα έρχεστε και λέτε δεν θέλουμε την υλοποίησή τους. Δεν καταλάβαμε λοιπόν πώς θέλετε να γίνει αυτό. Πάρτε τις ευθύνες και κάντε ό,τι θέλετε. Αλλά η κυβέρνηση θα προχωρήσει με κανονικές κοινοβουλευτικές διαδικασίες. Και δεν σας βοηθά καθόλου, κύριοι της αντιπολίτευσης, όλη αυτή η λογική της φοροκοταιγίδας, της τρομολαγνίας και όλο αυτό που προσπαθούν να στήσουν διαπλεκόμενα και φιλικά μέσα μαζικής ενημέρωσής σας. Ξέρετε, κοστίζει ο φόρος τηλεοπτικών διαφημίσεων, τον οποίο ξεχνάγατε τόσο καιρό να επιβάλλετε, όταν επιβάλλατε έμφυα στον κόσμο. Και βγαίνουν και φωνάζουν όλη τη μέρα και έχουν πρωτοσέλιδους τίτλους και φέρνουν την καταιγίδα. Λίγα παραδείγματα θα πω. Θηρίδες. Θα ανοίξω Αλεξιάδη στις θηρίδες, θα μας πάρει τα χρήματα, θα μας πάρει τις φωτογραφίες του παππού που έχουμε μέσα, τα δαχτυλίδια της γιαγιάς, καταστροφή. Ξέρετε ποια είναι η πραγματικότητα. Και εδώ επικαλούμε τους νομικούς της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, τους έγκυρους και έγκυρους νομικούς, να εξηγήσουν την πραγματικότητα. Δεν διαφέρει η διάταξη αυτή στο παραμικρό από την προϋπάρχουσα διάταξη. Νομοτεχνική διάταξη είναι. Οικονομολόγος είμαι, δεν είμαι νομικός, αλλά έλεος. Η ίδια διάταξη που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια, στο 41-74 του 2013, για νομοθετικούς λόγους, νομοτεχνικούς λόγους, επαναλαμβάνεται. Και ακούμε μια τεράστια κριτική για το θέμα των θηρίδων. Εγώ δεν λέω να διαβάζετε, κύριοι της αντιπολίτευσης, ούτε left.gr, ένα έγκριτο site, ούτε να ακούτε κόκκινο, ούτε να παίρνετε την αυγή. Προκαλούν και αλλεργία όλα αυτά σε εσάς. Το tax heaven να διαβάζετε, την έγκριτη ιστοσελίδα των λογιστών και των οικονομολόγων, που τα εξηγεί αναλυτικά. Έλεος λοιπόν η παραπληροφόρηση. Δεύτερο παράδειγμα. Σπάσαν τα τηλέφωνα, πρωτοσέλιδα, ανταποκρίσεις,
ότι η κυβέρνηση καταδικάζει ένας φορέας φιλικός εσάς, θα έρθει αύριο, θα τον ρωτήσω μπροστά σας, δεν λέω το όνομα του τώρα, η κυβέρνηση καταδικάζει σε αφανισμό ότι κατεδάφει στα διατηρητέα κτίρια της χώρας μας άνω των 100 ετών, επιβάλλοντας συμπληρωματικό φόρο έμφυα παρά τη ρητή διάκριση του Συντάγματος. Ξέρετε ποια είναι η αλήθεια? Ψέματα! Δεν υπάρχει τέτοια διάταξη. Και εσείς που αυτός ο φορέας καλούσε μαζί με εσάς τον κόσμο να ψηφίσει ναι, βγείτε και πείτε. Είναι αλήθεια ή όχι? Είναι ψέματα. Δεν υπάρχει τέτοια διάταξη. Και ο ίδιος φορέας, για όσους ανησυχούν, καλεί την κυβέρνηση να επιβάλλει ένφια, συμπληρωματικό φόρο δηλαδή, στα αγροτεμάχια. Εμείς δεν θα βάλουμε συμπληρωματικό φόρο στα αγροτεμάχια. Αυτοί που θέλουν να κάνουν αυτά τα πράγματα, να βγουν και να τα πούν αυτά εδώ με σαφήνεια. Μας κάνει μια κριτική η Νέα Δημοκρατία στην κυβέρνηση. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ότι η κυβέρνηση λέει υπερφορολογεί τον κόσμο και προχωράει σε φορολογική επιβάρυνση. Έλεος. Ξεχάσαμε το τι έκανε η Νέα Δημοκρατία αυτά τα χρόνια. Ξεχάσαμε ότι η Νέα Δημοκρατία και Πασόκ με το 42-23 του 2013 φέραν τον ένφια που εκτείναξε τη φορολογική επιβάρυνση των ακινήτων. Αυτούς τους ιδιοκτήτες που θέλετε να υπερασπιστείτε, τους καημένους που πάνε να τους πάρει ο ΣΥΡΙΖΑ τα σπίτια κτλ. 5 φορές πάνω από τη φορολογική επιβάρυνση που υπήρχε. 600 εκατομμύρια ήταν ο φόρος ακινήτων πριν τον έμφυα. 3,3 έχει φτάσει η βεβαίωση του φόρου. Άλλο εισπραξιμότητα το 2,65. Όχι να βγαίνετε λοιπόν εσείς και να λέτε για φορολογική επιβάρυνση και για όλα αυτά τα πράγματα. Δείτε ποια είναι η πραγματικότητα, δείτε ποια είναι η αλήθεια. Λίγο νεράκι σας παρακαλώ αν μπορούμε να έχω. Λίγο νεράκι αν μπορώ να έχω. Σε ό,τι αφορά την κριτική που δεχόμαστε πάλι από τη Νέα Δημοκρατία για την εξομοίωση των αντικειμενικών με τις εμπορικές αξίες. Καλά, ένα μήνα ήσασταν κυβέρνηση. Χρόνια ολόκληρα ήσασταν κυβέρνηση. Τι κάνατε για αυτό το πράγμα? Από το 1987 έχουμε το πολύ σωστό σύστημα 86 των αντικειμενικών αξιών. Γιατί δεν εξομοιώσατε εμπορικές με αντικειμενικές τόσα χρόνια? Εμείς όχι απλά το κάνουμε, το έχουμε βάλει και στη συμφωνία μέσα και μέσα στο 16 θα ολοκληρωθεί το κτηματολόγιο το Σεπτέμβριο 16 και από 1η-1η 17 θα έχουμε εξομοίωση εμπορικών με αντικειμενικών. Και μας κάνετε κριτική γιατί δεν το κάνουμε νωρίτερα? Θα μας κάνετε κριτική γιατί δεσμευτήκαμε για περιουσιολόγιο τον Νοέμβριο του 15 και δεν το κάναμε τον Αύγουστο του 15? Και τέλος θέλω να καταλάβω και το εξής. Έχετε τις ισοκομματικές διαδικασίες σας, τις σέβομαι απολύτες. Έχουμε ταλαιπωρηθεί και εμείς πάρα πολύ καιρό, πάρα πολύ από τέτοιες διαδικασίες. Αλλά είναι στο DNA μας, σας ξεπερνάμε, να δούμε εσείς τι θα κάνετε. Ακούμε μια κριτική από τη Νέα Δημοκρατία προς την κυβέρνηση. Ενστάσεις λέει περί της αύξησης του αξιόπινη στις ποινές που έχουν σχέση με τα θέματα φοροδιαφυγής. Δεν καταλαβαίνω. Απ' την άλλη, κεντρικός στελεχός σας, το οποίο διεκδικεί την αρχηγία της Νέας Δημοκρατίας, όχι ένας απλός βουλευτής, με χτεσινή του δήλωση καταγγέλει την κυβέρνηση για επιβολή ποινών φυλάκισης, ακόμα και για μικροπαραβάσεις της φορολογικής νομοθεσίας. Δείτε μέσα ακριβώς ποιες είναι οι διατάξεις, για να καταλάβουν ποιους εννοούν μικροπαραβάτες φορολογικής νομοθεσίας. Και δεν καταλαβαίνω και τα διάφορα υπονοούμενα σε σχέση με περίεργες διατάξεις που φέρνει η κυβέρνηση. Εμείς το ξεκαθαρίζουμε. Περίεργες τροπολογίες σαν αυτές που ερχόταν στην προηγούμενη περίοδο της Βουλής, Ιούλιο 12 με Δεκέμβριο 14, δεν θα φέρουμε. Περίεργες φωτογραφικές τροπολογίες με τις οποίες εξυπηρετιόταν συγκεκριμένα συμφέροντα, δεν θα φέρουμε. Η διάταξη λοιπόν σε σχέση με το ΣΔΟΕ δεν έχει καμία περίεργο περιεχόμενο ή με τις άλλες υπηρεσίες. Έληξαν οι συμβάσεις, λόγω της προεκλογικής περίοδου δεν μπορέσαμε να κάνουμε τους διαγωνισμούς νωρίτερα και αυτό που κάνουμε είναι να επεκτείνουμε τις συμβάσεις φύλαξης του ΣΔΟΕ που έχει μέσα όπλα, ναρκωτικά, πολύτιμα στοιχεία από ελέγχους και βεβαίως μια πολύ σημαντική υπηρεσία, να επεκτείνουμε τη σύμβαση μέχρι 31/12 και να γίνουμε μέχρι τότε διαγωνισμοί και να τελειώνει η ιστορία. Αυτό είναι το περίεργο. Για να καταλάβω δηλαδή ποιο είναι το περίεργο. Εμείς λοιπόν περίεργες δεν θα φέρουμε τροπολογίες και επειδή ακούγονται και υπονοούμενα σε σχέση με διατάξεις που θα ευνοήσουν τη διαφθορά, καμία σχέση αυτό. Η διάταξη που φέραμε για να μπορεί ο φορολογούμενος για να κάνει δηλώσεις όταν βγει εντολή ελέγχου είναι πρώτα απ' όλα για να βοηθήσουμε τον επιχειρηματία
και να βγείτε να απολογηθείτε στον επιχειρηματικό κόσμο όταν καταψηφίσετε αυτή τη διάταξη, να πάτε στη Θεσσαλονίκη στους εκατοντάδες επιχειρηματίες που έχουν εγκλωβιστεί σε μια ατέρμονη φορολογική διαδικασία χωρίς να έχουν ευθύνη, όχι οι διάφοροι οι οποίοι βάλαν το δάχτυλο στο μέλι, και να πείτε ότι καταψηφίσαμε τη διάταξη. Εμείς δίνουμε δυνατότητα για να κάνει δηλώσεις η επιχείρηση όταν εκδοθεί εντολή ελέγχου. Εάν ήθελε να παίξει, αν ήθελε κάποιος να χορέψει ταγκό με τον ελεγκτή, χόρευε και πριν και τώρα. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Εάν ήθελε να υποβάλει φορολογικές δηλώσεις, δεν θα τον ειδοποιούσε ο ελεγκτής, πρόσεχε, πρόκειται να βγει εντολή ελέγχου. Πήγαινε, κάνε ό,τι είναι να κάνεις για να ταυτοποιηθεί το θέμα. Ψάξτε λοιπόν αλλού τα περίεργα και όχι εκεί. Κλείνω πολύ σύντομα, γιατί θέλω να πω όμως τι φέρνει αυτό το νομοσχέδιο. Αυτό το νομοσχέδιο, πρώτα απ' όλα, και εκεί είναι η ουσία του, και καταλαβαίνω γιατί θέλετε να πετάξετε την μπάλα αλλού και να συζητάμε για άλλα. Αυτό το νομοσχέδιο ορθολογικοποιεί τα πρόστιμα με στόχο την αύξηση της πραξιμότητας των προστήμων. Διότι έχουμε ένα φορολογικό μηχανισμό βεβαρημένο με πάρα πολλές υποθέσεις. Αυτή τη στιγμή ο φορολογικός μηχανισμός ελέγχει τη χρήση 2000 και 2001 και έχουμε 2015 και κινδυνεύουμε με παραγραφή σε χιλιάδες υποθέσεις. 11.500 υποθέσεις παραγράφονται στο ΣΔΟΕ 31/12/15. Πάμε λοιπόν να αρθολογικοποιήσουμε και να αυξήσουμε την εισπραξιμότητα των προστήμων. Πάμε να ενισχύσουμε το θεσμικό πλαίσιο για τη φοροδιαφυγή και να κάνουμε πιο δυνατό αυτό το πλαίσιο. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης θα σας πει αναλυτικά και αυτό το θέμα. Πάμε να κάνουμε πιο λογικά τα πράγματα στο θέμα του κώδικα φορολογικής διαδικασίας και να μπορέσουμε να λειτουργήσουν καλύτερα εκεί τα ζητήματα και να ευνοηθούν κυρίως οι επιχειρήσεις και οι επιχειρηματίες. Στο θέμα του ένφια, να σταματήσει η καταστροφολογία. Μέχρι τώρα, εάν σου έβγαινε βεβαίωση μέχρι 5 ευρώ, το δημόσιο έλεγε θα συμψηφίσουμε με την επόμενη χρονιά, δεν πάνε τα πληρώσεις. Είχε προβλήματα το μηχανογραφικό μας σύστημα. Ένα θέμα το οποίο μακάρι να κάνει κάποιος επίκαιρη ερώτηση και να έρθουμε εδώ και το κουβεντιάσουμε όλοι μαζί. Τι φταίει για τα χάλια του τάξης? Φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ και γι' αυτό. Δεν μπορούσε το μηχανογραφικό σύστημα, λοιπόν, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, ένα λεπτό αν μπορούμε την ανοχή σας. Δεν μπορούσε να το κάνει και γι' αυτό το λόγο του προχωρήσαμε. Σε σχέση με τα ανίσπρακτα ενίκια, δεν μπορούσαμε να συνεχίσουμε αυτή τη διαδικασία. Το ότι σταματάει η εχώρηση των ενοικίων στο δημόσιο δεν σημαίνει ότι φορολογούμε αυτά τα εισοδήματα, διότι βρισκόμαστε ακόμα σε διάλογο και όπως λέει ακριβώς μέσα και η διάταξη του 43-36, ψάχνουμε να βρούμε με ποιο διάταξη θα αντικατασταθεί. Και επίσης στο θέμα της λίμνης των 100 δόσεων είναι σαφέστατο ότι είναι να κάνουμε, το λέει στη σελίδα 1017 του 43-36. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, οι εκλογές τελείωσαν, αλλά δυστυχώς κάποιοι δεν έχουν αλλάξει τα επιχειρήματά τους, συνεχίζουν ακόμα τα επιχειρήματα με τα οποία δεν έπεισαν και χάσαν τις εκλογές. Στο μόνο που δεν κάνουν ζημιά είναι στην κυβέρνηση. Η λογική της τρομολογνίας και της φοροκαταιγίδας δεν περνάει, δεν πείθει κανένας. Εμείς τον αγώνα για τη φοροδιαφυγή, το λαθρεμπόριο, τη διαπλοκή και τη διαφθορά θα τον δώσουμε μαζί με την κοινωνία. Ευχαριστώ πολύ.